Αγάπη, ο έρωτας περνάει. Στορκίζομαι ότι περνάει. Είναι αλήθεια ότι αυτό πραγματικά θα γίνει τώρα? Αλήθεια τώρα, δεν μπορούσα να το πιστέψω καν. Γιατί δεν χαμογελάει? Γιατί δεν αφού την πλήρωσα, γιατί δεν χαμογελάει? Συγγνώμη, η ωραία ήταν που η Δήμητρα παίρνει νερό μέσα στο καραβάκι, είναι πολύ correct αυτό. Αρχίσαμε τις φλωριές. Δεν έχει γράψει η κάμερα ένα δεύτερο και ξεκινάμε αν το καλαμάκι είναι πλαστικό και αν έχει μέσα νερό και να δώσω λογαριασμό. Υποτίθεται εδώ πέρα ήρθα για να πω τις απόψεις μου. Λοιπόν, δόξα τω Θεώ να λέτε που είναι πλαστικό και δεν έχει αμίαντο μέσα. Είναι πλαστικότατο, ό,τι πιο πλαστικό έχουμε, είναι λάστιχο, είναι λάστιχο ρόδας Γιάρης που θα έπρεπε να έχει τώρα αυτή τη στιγμή υποχρεωτική απόσυρση από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτό είναι. Και μέσα έχω MDMA. Φοβερός συνδυασμός. Είμαι η Δήμητρα Νικητέα και είμαι κωμικός. Άντε καλέ, ευχαριστώ πάρα πολύ! Ευχαριστώ! Θεωρώ πως η κωμωδία μου είναι πολιτική, κοινωνικοπολιτική. Τα περισσότερα θέματα με τα οποία πραγματεύομαι έχουν σχέση με έμφυλο, ανισότητα, ταξικό κτλ. Είναι πράγματα τα οποία είναι βίωμά μου. Μου είναι πολύ εύκολο να κάνω κωμωδία σε κάτι το οποίο μου είναι οικείο και παράλληλα ανίκιο, γιατί είναι και το άγνωστο μέσα σε όλο αυτό. Γεια σας, παιδιά. Δεν μπορώ να απαρνηθώ την ταυτότητα φίλου μου που είναι ότι είμαι γυναίκα και ως γυναίκα πάνω στη σκηνή αντιμετωπίζω διάφορες άνισες συμπεριφορές σε σχέση με έναν άντρα κωμικό. Δεν μπορώ να αποχωριστώ αυτό το κομμάτι της ταυτότητάς μου, το οποίο είναι πάρα πολύ κέριο για μένα και κάτι το οποίο με επηρεάζει καθημερινά και πάνω στη σκηνή και εκτός σκηνής. Θέλω να πιστεύω, όσο και περιαυτολογικό και να ακούγεται, κάνω το οτιδήποτε μπορώ ώστε να δίνω ορατότητα και σε άλλες θηλυκότητες, αλλά και να μην δίνω ορατότητα μόνο και μόνο που ισχυροποιείται η θέση μου πάνω στη σκηνή, για μένα είναι κάτι το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό. Δεν θα πίστευα ποτέ ότι μπορώ να μιλήσω για τα δικαιώματά μου δημόσια ανοιχτά. Άλλος διάβασε καταγγελία για παρενόχληση και ήταν σε φάση. Ωραία, τι έγινε. Παρενόχληση το αφεντικό. Μια χαρά. Ωραία, δεν είναι κάτι. Απλά κάνεις μια καταγγελία, χάνεις τη δουλειά σου και θα εξαντληθείς ψυχικά, συναισθηματικά, οικονομικά για να ξεκινήσεις μια δικαστική υπόθεση. Στο μεταξύ, όλη η κοινωνία θα είναι εναντίον σου. Δεν είναι κάτι, ρε. Δεν φοβάμαι εσένα, εσύ είσαι πολύ δυνατή. Ενώ ανήκω στην Gen Z γενιά, υπάρχει το εξής παράδοξο. Ταυτίζονται γυναίκες ως επιτοπλίστων μεγαλύτερης ηλικίας, διότι μέσα στο λόγο μου οικειοποιούμε πολύ λαϊκές εκφράσεις και πάλι πραγματεύουμε θέματα τα οποία είναι διαχρονικά, διότι δόξα τω Θεώ δεν έχουν λυθεί. Βρίσκομαι σε μια γενιά η οποία όλος μου ο πολιτισμός έρχεται από το ίντερνετ. Οτιδήποτε καταναλώνω είναι και live, αλλά κυρίως παρουσιάζεται στο διαδίκτυο. Παράλληλα, σχηνοβατώ και σε αυτό το σημείο που τα έχω λίγο όλα ματαιωμένα. Δηλαδή, δεν έχω κάποια υψηλά φαντασιακά λόγω της κρίσης. Η γενιά μου έζησε κάποια κομβικά σημεία της ζωής που είναι τα όνειρα, ας πούμε, την εφηβεία, την έζησα μέσα στην κρίση. Έζησα το να παίρνουν τηλέφωνο εις πρακτικές, ενώ είμαι στο σχολείο και γυρνάω και να πρέπει να απαντήσω εγώ στις πρακτικές, να είναι η μητέρα μου με χρεωστικές πιστωτικές κάρτες, να έχουμε μπει σε δάνεια, να είναι μια κατάσταση η οποία τα ειδησιογραφικά να έχουν πάρει κόκκινο, να ζω το άγχος των μεγάλων ανθρώπων. Για πιο θετικά μυαλά, Είμαι πολύ κοντά στην κοινικότητα, άρα είμαι πολύ πιο κοντά στην κωμωδία νιώθω. Μπορώ κάτι πάρα πολύ τραγικό που έτσι αντιμετωπίζουν οι μεγαλύτεροι άνθρωποι. Αυτό που βλέπουν αυτοί ως πολύ τραγικό, εμένα μου φαίνεται αστείο, γιατί δεν μου κάνει τίποτα εντύπωση.
Θυμάμαι ότι ήμουν παιδί και άκουγα για αυτοκτονίες ανθρώπων λόγω οικονομικών προβλημάτων. Και αυτό όταν το καταναλώνει ένα παιδί είναι πραγματικότητα. Δεν είναι κάτι τραγικό, είναι καθημερινότητα. Χαίρεσαι που εσύ έπαιρνε χαρτζηλίκι χωρίς να κάνεις διαίρεση με δεκαρικό. Εγώ πάντα είχα χαρτζηλίκι 1,7356, λες και ήμουνα βενζινάδικο. Η Gen Z γενιά έχει αυτό το παράδοξο. Ακούγεται παράδοξο, δεν είναι όμως. Έχει ένα προνόμιο και αυτό το προνόμιο, ενώ ακούγεται αντιπρονόμιο, είναι προνόμιο, δεν έχει τίποτα να χάσει. Είμαστε μια γενιά που είδαμε την προηγούμενη γενιά, τους millennials, ενδεχομένως τα αδέρφια μας δηλαδή, που κάνανε 352 μεταπτυχιακά, βγάλανε κάλο στο πληκτρολόγιο και αυτή τη στιγμή πληρώνονται με έναν οπό κοτόπουλο, δεν ξέρω ποιος είναι ο τρόπος πληρωμής. Και δεν είπαμε όχι στην εργασιοκεντρική ζωή. Λέμε ναι στην εργασιοκεντρική ζωή, αλλά κάνοντας αυτό που μας αρέσει. Ένα πολύ, πολύ δυνατό χειροκρότημα για την εκπομπή που όλοι αγαπήσαμε. Πάμε λίγο! Γίνε και εσύ οικονομικά έτσι καλύτερα, αλλά μην φανταστείς κάτι σπουδαίο σοου! Πάμε! Είναι ζήτημα αξιοπρέπειας. Είναι δυσανάλογη προσπάθεια που έχει καταθέσει η millennial γενιά σε σχέση με αυτό που παίρνει. Και κάπως βλέποντας το από μακριά και από απόσταση, είπαμε, εγώ λέω να μην το κάνω αυτό, γιατί ούτως ή άλλως τον οπό κοτόπουλο το έχω. Μπορώ να κάνω αυτό που αγαπάω και να παίρνω ένα οπό κοτόπουλο και μετά να παίρνω 2 οπά κοτόπουλο και μετά 3, άμα είναι καλύτερα. Αυτό.